Ο Γεώργιος Παπανικολάου γεννήθηκε στην Κίμη της Εύβοιας το 1883. Ο πατέρας του Νικόλαος, που ήταν γιατρός, διετέλεσε δήμαρχος Κίμης και βουλευτής Εββοίας με το κόμμα του Χαρίλαου Τρικούπη. Τα παιδικά του χρόνια τα έζησε σε ένα άνετο και ήρεμο οικογενειακό περιβάλλον. Ολοκλήρωσε τις γυμνασιακές του σπουδές στην Αθήνα το 1898. Έλαβε το πτυχίο του στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών το 1904 σε ηλικία μόλις 21 ετών. Η μεγάλη του αγάπη και το καταφύγιό του υπήρξε η μουσική. Από πολύ μικρός ασκούνταν συστηματικά στο βιολί. Στα φοιτητικά του χρόνια ήρθε σε επαφή με τους πρωτοπόρους των ριζοσπαστικών ιδεών και προτεργάτες του δημοτικισμού Μανώλη Τριανταφυλλίδη, Αλέξανδρο Δελμούζο, Δημήτρη Γλινό, Ίωνα Δραγούμη, Γεώργιο Σκληρό και άλλους. Οι προβληματισμοί του για τα κοινωνικά προβλήματα και η επαφή του με τα προοδευτικά ρεύματα της εποχής του αποτυπώνονται σε άρθρο του στο περιοδικό «Ονομάς» το 1908 με τίτλο «Για τον εγωισμό και τους εγωιστάς». Παρά τις αντιρρήσεις του πατέρα του, το 1907 μεταβαίνει στη Γερμανία για μεταπτυχιακές σπουδές. Πρώτος σταθμός η Ιένα. Εκεί παρακολουθεί τα μαθήματα του καθηγητή Έρνστ Χέκελ, το ίνταρμα των φοιτητικών του χρόνων. Στη συνέχεια μεταβαίνει στο Φράιμπουργκ και εργάζεται πλάι στον καθηγητή Αουγκούστ Βάισμαν. Τέλος, στο Μόναχο, υπό την καθοδήγηση του καθηγητή Ρίχαρντ Χέρτβιγκ, θα εκπονήσει τη διδακτορική του διατριβή με τίτλο «Περί των όρων της φυλετικής διαφοροποιήσεως των δαφνιδών». Το 1910 επιστρέφει στην Ελλάδα και παντρεύεται την Μάχη Μαυρογένους, απόγονο της ηρωίδας της Επαναστάσεως του 1821, Μαντούς Μαυρογένους. Το 1911 μεταβαίνουν με τη σύζυγό του στο Μονακό, όπου εργάζεται στο διάσημο Οκεανογραφικό Ινστιτούτο του Πριγκιπάτου. Κατά την διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων 1912-13 κατατάσσεται εθελοντής. Τότε έρχεται σε επαφή με Έλληνες μετανάστες της Αμερικής που του εμπνέουν την ιδέα να αναζητήσει την τύχη του στον νέο κόσμο. Στις 19 Οκτωβρίου 1913 ο Γεώργιος και η Μάχη φτάνουν στην Αμερική με ελάχιστα χρήματα και σχεδόν καμία γνωριμία. Ο πρώτος χρόνος κυλάει πολύ δύσκολα. Τον Σεπτέμβριο του 1914 ο Παπανικολάου προσλαμβάνεται στο Πανεπιστήμιο Κορνέλ, όπου θα εργαστεί επί 47 συνεχή έτη. Από το 1920 επικεντρώνεται στην κυταρολογική μελέτη του γυναικείου κόλπου. Το 1928 παρουσιάζει την εργασία του «Η νέα διάγνωση του καρκίνου», η οποία όμως δεν τη χάνει ευμενούς υποδοχής από τον επιστημονικό κόσμο. Το 1941 μαζί με τον Herbert Traut παρουσιάζουν την εργασία «Η διαγνωστική αξία της εξέτασης του κολπικού υγρού στον καρκίνο της μήτρας». Η ανακοίνωση κάνει ιδιαίτερη αίσθηση στην επιστημονική κοινότητα και η μέθοδος Παπανικολάου ή PAP test εδραιώνεται στην ιατρική πρακτική. Ο Παπανικολάου αρνείται να αποκτήσει δίπλωμα ευρεσιτεχνίας για την ανακάλυψή του. Δεν επιθυμεί η συμβολή του στην επιστήμη και στην ανθρωπότητα να πληρωθεί με χρήματα. Την περίοδο της κατοχής 1941-44
συμμετέχει ως σύμβουλος στην οργάνωση Greek War Relief, επιτυγχάνοντας μεγάλες δωρεές από φαρμακευτικές εταιρείες προς τα νοσοκομεία της δοκιμαζόμενης Ελλάδας. Το 1954 εκδίδεται το έργο ζωής του Παπα-Νικολάου, ο Άτλας της αποφολιδωτικής κυταρολογίας. Το 1957, ύστερα από 44 χρόνια συνεχούς παραμονής στην Αμερική, ταξιδεύει στην Ευρώπη. Το πρόγραμμα του ταξιδιού καταστρώνεται με βάση τις επιστημονικές του επαφές σε χώρες της Ευρώπης και με τελικό προορισμό την Ελλάδα και την γενέτειρά του την Κίμη. Το 1961 του προτείνεται η δημιουργία ενός κέντρου ερευνών για τον καρκίνο στο Miami Beach της Φλόριντα, το οποίο θα έφερε το όνομά του. Παρά τα 78 του χρόνια αποδέχεται την πρόταση και εγκαθίσταται στη Φλόριντα με τη γυναίκα του και ορισμένους συνεργάτες του. Στις 19 Φεβρουαρίου 1962 όμως πεθαίνει ξαφνικά. Κυδεύεται στη Νέα Υόρκη στο κημητήριο Κλίντον του Νιου Τζέρσεϊ. Ο Παπα-Νικολάου προτάθηκε 2 φορές για το βραβείο Νόμπελ. Η πρόταση δεν έγινε δεκτή από την Επιτροπή με το επιχείρημα ότι η ανακάλυψη του Παπα-Νικολάου αφορούσε μια διαγνωστική μέθοδο και όχι θεραπεία. Σήμερα το λάθος της Επιτροπής είναι ολοφάνερο. Σύμφωνα με στατιστικές μετρήσεις, τα περιστατικά θανάτων λόγω καρκίνου της μήτρας μειώθηκαν κατά 70% μετά την εφαρμογή του τεστ Παπα-Νικολάου. Για μια ακόμη φορά επιβεβαιώνεται η ρίση του Ιπποκράτη, το προλαμβάνειν κάλιον του θεραπεύειν.